Θα λύσουμε την εξής άσκηση. Να συμπληρώσετε τα κελιά του πίνακα ώστε να γίνει μαγικό. Θα συμπληρώσουμε αυτόν τον πίνακα ώστε το άθροισμα κατακόρυφα, οριζόντια και διαγώνια να είναι το ίδιο. Σε πρώτη φάση θα απλοποιήσουμε τα ριζικά που έχουμε για να μας διευκολύνει στη συνέχεια. Δηλαδή, το ρίζα 32 μπορεί να γραφεί σαν 2 επί 16. Αυτό μπορεί να σπάσει σε δύο ριζικά σύμφωνα με μια ιδιότητα της θεωρίας, ρίζα 2 επί ρίζα 16. Αυτό γράφεται ρίζα 2 επί ρίζα του 4 στο τετράγωνο. Το τετράγωνο με τη ρίζα φεύγει και έχουμε 4 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν, αντί του ρίζα 32, μπορούμε να γράψουμε 4 ρίζα 2. 4 ρίζα 2. Πάμε σε αυτό το ριζικό. Ρίζα του 128. Αυτό μπορεί να γραφεί σαν 2 φορές το 64. Αυτό μπορεί να σπάσει σε ρίζα 2 επί ρίζα του 64. Αυτό ακόμα μπορεί να γραφεί σαν 8 στο τετράγωνο, το 64. Το τετράγωνο με το ρίζα φεύγει και έχουμε 8 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν, στη θέση του ρίζα 128 μπορούμε να γράψουμε 8 ρίζα 2. Το ρίζα 50 γράφεται 2 φορές το 25. Αυτό σπάνει σε δύο ριζικά, στο ρίζα 2 και ρίζα 25. Αυτό ακόμα γράφεται ρίζα 2 επί ρίζα του 5 στο τετράγωνο. Το τετράγωνο με τη ρίζα φεύγει και έχουμε 5 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν, στο ρίζα 50 μπορούμε να γράψουμε 5 ρίζα 2. 5 ρίζα 2. Στο ρίζα 8. Αυτό μπορεί να γραφεί σαν 2 επί 4. Αυτό μπορεί να σπάσει στο ρίζα 2 επί ρίζα 4. Αυτό ακόμα μπορεί να γραφεί σαν ρίζα 2 επί ρίζα 2 στο τετράγωνο. Το τετράγωνο με τη ρίζα φεύγει και έχουμε 2 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν, στη θέση του ρίζα 8 μπορούμε να γράψουμε 2 ρίζα 2. Η διαγώνιος, αυτή εδώ, η οποία έχει γραφεί έτσι, παρατηρούμε ότι μας δίνει το εξής άθροισμα. 8 ρίζα 2 συν 5 ρίζα 2 συν 2 ρίζα 2. Δηλαδή 8 συν 5 συν 2 επί ρίζα 2. Βγάλαμε το ρίζα 2 κοινό παράγοντα. Έχουμε λοιπόν 10-15 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν, αυτή η διαγώνιος μας δίνει αυτό το άθροισμα. 15 ρίζα 2. Πρέπει λοιπόν εμείς να συμπληρώσουμε τον πίνακα έτσι ώστε και η άλλη διαγώνιος να δίνει τόσο άθροισμα, οι στήλες όλες να δίνουν το ίδιο άθροισμα και οι γραμμές να δίνουν επίσης το ίδιο άθροισμα. Στην πρώτη γραμμή παρατηρούμε ότι έχουμε 4 και 8, 12 ρίζα 2. Μέχρι τα 15 θέλουμε άλλα 3 ρίζα 2. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε 3 ρίζα 2. Σε αυτή τη διαγώνια εδώ έχουμε 4 και 5, 9 ρίζα 2. Μέχρι τα 15 θέλουμε 6 ρίζα 2. Σε αυτή τη στήλη έχουμε 8 και 6, 14 ρίζα 2, άρα χρειαζόμαστε ένα ακόμα. Σε αυτή τη στήλη έχουμε 3 και 5, 8 ρίζα 2, άρα χρειαζόμαστε άλλα 7 ρίζα 2. Σε αυτή τη στήλη έχουμε 4 και 2, 6, άρα χρειαζόμαστε άλλα 9 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν έχουμε 13, 15 ρίζα 2. 8 και 7, 15 ρίζα 2. 8, 9, 15 ρίζα 2. 7 και 8, 15 ρίζα 2. 14 και 1, 15 ρίζα 2. 9 και 6, 15 ρίζα 2. Έτσι λοιπόν
το τετράγωνο μας είναι μαγικό.